3 gin tonic και πας και πες την άλλη μέρα το πρωί. Σου πω τη στρατηγική μου. Το κάνεις καθώς είναι να μας έβρισκες. Θα χειροκροτήσεις τους άλλους. Η πίεση του leaderboard θα τον κάνει να καταραίει. Κρεατίνη και υδατάνθρακα, σίγουρα. Τραβούμε. Ο αγώνας είναι το easy part. Υπάρχουν πολλοί που δεν μπορούν να τα αντέξουν. Λοιπόν, ώστε να έρθει ο Βαρδός με το Θωμά που είναι κάπου μαζί. Κάτι. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Δεύτερη μέρα σήμερα. Ξεκινάμε από ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Χθες μιλήσαμε για το κομμάτι του συστήματος, για το πώς δουλεύουμε. Το δεύτερο κομμάτι είναι πώς μπορούμε να κρατήσουμε τα skill μας κάτω από καθεστώς κούρασης. Δουλέψαμε και σε αυτό. Και το τρίτο κομμάτι, το οποίο ίσως είναι το πιο σημαντικό από το τι κάναμε χθες, το κομμάτι του pacing. Να καταλάβουμε τι γρανάζια πρέπει να χρησιμοποιούμε, πότε, και να έχουμε την πραγματική αίσθηση για το τι παράγουμε και σε τι χρόνο. Σήμερα το πρώτο κομμάτι που θα μιλήσουμε είναι το κομμάτι της διατροφής μας. Η διατροφή είναι κάτι το οποίο, καλώς ή κακώς, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί αν δεν υπάρχει αυτό, σχεδόν όλο το κομμάτι που δουλεύουμε, το κομμάτι το πεντάγωνο που αναφέραμε χθες, σχεδόν όλο καταραίει. Πάμε στην κάμερα. Γράψω μετά, παιδί μου. Όχι ρε φίλε, τι είναι αυτό. Βάλε ασφαλείο. Γεια σας, λοιπόν. Πάμε λοιπόν. Σήμερα δεν είναι πολύ γενικό, είναι πολύ συγκεκριμένο, είναι πολύ πιο εμβάθυνση στο αθλητικό κομμάτι. Δηλαδή, θα δούμε πράγματα που έχουν να κάνουν με όσοι κάνουν CrossFit σε μια λογική αγωνιστική. Άρα, ένας άνθρωπος που θα έπαιρνε να ακούσει για διατροφή προφορά και θα τα έβλεπε αυτά, μάλλον δεν καταλάβαινε τίποτα και δεν έχει και λόγο να καταλάβει τίποτα. Εσείς όμως πρέπει να ξέρετε μερικά πράγματα τα οποία, με αφορμή αυτό που είπε ο Αντώνης τώρα και πολλούς άλλους, ο γιατρός είναι μια χαρά, εντάξει, έχει ένα επιστημονικό υπόβαθρο. Θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρουμε μερικά πραγματάκια που έχουν να κάνουν με το για ποιο λόγο η διατροφή στο CrossFit παίζει σημαντικό ρόλο. Και μεταξύ ώρες του μίλαγα με τον Μαγαρώνα και μου στέλνει και μου λέει: εγώ, ό,τι και να μου πει, θα τρώω πίτσες. Μάλλον ήταν καφενιά. Άλλο ήθελα να πω. Τα τρώω λάθος. Ναι, και χαμακούν. Η αλήθεια είναι λοιπόν ότι υπάρχουν παραδείγματα γύρω σας και τους γνωρίζετε όλοι και ονομαστικά και μη ονομαστικά, οι οποίοι τρώνε λάθος. 100% λάθος. Τρώνε λάθος, αποδίδουν μια χαρά και έρχεται η ώρα που, σαν διατροφολόγοι ή προπονητές ή οτιδήποτε, έρχεται κουβέντα να συζητήσουμε για ποιο λόγο πρέπει εγώ να επιμείνω να εξηγώ στον Αντώνη ή να εξηγώ στη Γιαννάκου για ποιο λόγο πρέπει να καταλάβει αυτά, αφού ο τάδε αθλητής δίπλα της κάνει το ίδιο, τρώει μπέργκερ και καυτερά και αποδίδει μια χαρά. Δύο είναι τα τεινά. Το ένα είναι το γεγονός ότι κάποιος δεν έχει πάθει κάτι ακόμα, δεν σημαίνει ότι δεν θα πάθει. Και εγώ μπορώ να οδηγώ με 250 χιλιόμετρα στο Κυφσό και να μην έχω πάθει τίποτα. Και εσύ που πηγαίνεις με το όριο, εγώ να έχω να σου λέω: φιλαράκι, σε χαζούς πας με το όριο και προσέχεις. Εγώ 39 χρόνια δεν έχω τρακάρει ποτέ. Και οδηγώ με 250 χιλιόμετρα. Μία φορά να τρακάρω. Στη διατροφή προφανώς δεν κινδυνεύω εγώ τόσο πολύ, δεν είναι τόσο ζωρικό, αλλά πιστέψτε με, υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν πληρώσει μία φορά στη χειρότερη φάση της ζωής τους. Μπορεί να είναι ο πιο κρίσιμος αγώνας τους και να έχουν πάθει μια σεντερίτιδα. Μπορεί να είναι ένα. Βγάλει το CrossFit, μπορεί να είναι ένα. Κάτσε που σε χέρι. Εσένα περιμέναμε. Μπορεί να είναι ένα run πολύ σημαντικό, ένα αγώνα μαραθωνίου. Είχα πει τον αθλητή στο Ζαγόρι που ήταν στόχος δεκαετίας να πάει να το κάνει και πάνω που τελείωνε τη διαδρομή του και τα πήγαινε όλα καλά, αποφάσισε να κάνει το δικό του κομμάτι και να πιει νερό από πηγή και τον μαζεύανε τα φορεία. Οπότε το ίδιο μπορεί να συμβεί σε έναν αθλητή CrossFit, ο οποίος θα πάει, ξέρω εγώ, στο Ντουμπάι και θα αποφασίσει να φάει μια καντίνα κουζίνα από το Κατάρ και θα το πληρώσει για πάντα. Άρα όταν έχετε ένα πλάνο διατροφής και λέει κάτι συγκεκριμένο, Αντώνη,
στο τι πρέπει να φας και για ποιο λόγο, υπάρχουν κάποιες μεταβλητές που λαμβάνουμε υπόψη μας. 1. Έχει τελειώσει λοιπόν ο αγώνας της Κυριακής, έχει πάει ο Λάμπρος άκλαυτος, όχι, έχει πάει καλά ο Λάμπρος, και γυρνάει στην Αθήνα και ετοιμάζεται για τον επόμενο αγώνα. Την πρώτη μέρα που γυρνάει στην Αθήνα, το πιο συνηθισμένο φαινόμενο που έχουμε σε αυτή την περίπτωση είναι πιασίματα, κόπωση και ψυχολογική και στομαχική. Οπότε, αυτό που σαν διατροφολόγοι προσπαθούμε να κάνουμε είναι να δώσουμε στον αθλητή γρήγορους υδατάνθρακες, γευστικούς υδατάνθρακες, πράγματα τα οποία θα τον κάνουν και εγκεφαλικά να λειτουργήσει, αλλά και σωματικά να καλύψει τις ανάγκες του, που κυρίως έχουν να κάνουν με το γλυκογόνο. Κρατάτε τη λέξη, θα τη δούμε στη συνέχεια πιο αναλυτικά. Αυτή η μέρα ρυθμίζει σχεδόν όλη την εβδομάδα, γιατί μετά ακολουθούν, άμα το πάμε ανάποδα δηλαδή, 4 μέρες και 3 μέρες πριν από αγώνα, στις οποίες συνήθως έχετε όγκο προπόνησης. Σωστά. Δηλαδή, αν γυρίσει Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη θα κάνει προπόνηση. Αν συγκεκριμένα μιλώντας. Όχι για τον Αντώνιο. Συγκεκριμένα, σαν παράδειγμα, αυτό που έγινε από Τουρκία σε Θεσσαλονίκη, ουσιαστικά είχε μόνο μία μέρα σαν active rest. Από εκεί πέρα, όλες οι υπόλοιπες μέρες ήταν πολύ low impact, με εντάσεις που δεν θέλαμε να ξεπεράσουν το 60%, όπως και σε φορτία που δεν θέλαμε να ξεπεράσουν το 60%, γιατί έπρεπε να βρούμε τη χρυσή τομή να μην πάει undertrained από τη μία, από την άλλη να μπορεί να έχει το recovery, αλλά και το πιο σημαντικό που το συζητήσαμε και χθες, να μπορεί να ξεκουραστεί το κεντρικό νευρικό σύστημα όσο περισσότερο γίνεται. Γιατί σωματικά, ενώ ένιωθε καλά, ήταν τηγανισμένος ξεκάθαρα. Σωστά. Άρα προσπαθήσαμε ουσιαστικά να μιμηθούμε την κινησιολογία των ασκήσεων που θα έβρισκε μπροστά του Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, να περάσουμε από αυτές, αλλά σε πολύ χαμηλή όγκο και ένταση. Ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα που ανάλογα την πόλη και την περιοχή που πάτε, δυστυχώς μπαίνει στην εξίσωση. Δεν αυτοσχεδιάζω, γιατί αν αυτοσχεδιάσω μπορεί να κάνω κάτι το οποίο θεωρώ ότι έχει μικρό impact σε αυτό που κάνω, είναι άσκηση εννοώ, αλλά να έχει πολύ μεγάλο. Παράδειγμα. Θα βγω έξω, θα κάνω αυτά τα γεύματα που μου έχει γράψει ο πάνω στο τέτοιο, θα πάω το βράδυ όμως στην Τουρκία και θα φάω κάτι το οποίο δεν έχω ξαναφέρει ποτέ και έχει μια σάλτσα. Αντίο. Για πολλούς λόγους. Ή ανάποδα. Αν έχω ταξίδι, το λέω και παρακάτω, πολύ συχνά στο αεροπλάνο ή μετά την πτήση ζοριζόμαστε να φάμε. Που σημαίνει ότι εγώ θα πω εντάξει, δεν πειράζει, μου έχει βάλει τώρα εγώ 4 γεύματα και ένα snack, θα φάω εγώ 2 γευματάκια και 2 σνακάκια και μια χαρά θα φάω flapjack. Που έχουν πολλές θερμίδες. Για τον ώρα. Θα φουσκώσω τα περισσότερα, θα πεινάω και όλα καλά. Στην πραγματικότητα όμως αυτό θα το βρω μπροστά μου, ειδικά τη μέρα του αγώνα. Αν η μέρα του αγώνα έχουν πάει όλα, την day 4, day 3, day 2 και τα σχετικά πριν από αυτό καλά και δεν έχει κάνει βλακίες, δεν έχει αυτοσχεδιάσει, έχει ακολουθήσει αυτά που λέμε σε ένα στο 80%, τη μέρα του αγώνα δεν υπάρχει κανένας λόγος να ασχοληθείς. Είναι πανεύκολα τα πράγματα. Θα θυσιάσεις δεδομένα κάποια μακροθρεπτικά. Δεν μπορείς για παράδειγμα να μου μιλάς για πρωτεϊνική πρόσληψη τη μέρα του αγώνα. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος στα 100 κιλά που χρειάζεται 220 γραμμάρια πρωτεΐνη τη μέρα που έχει 3 workout να τα πιάσει αυτά. Ποτέ, σε καμία περίπτωση και δεν μας νοιάζει κιόλας. Αυτό που θέλουμε είναι, κατά κύριο λόγο, να κρατήσουμε όσο γίνεται τον υδατάνθρακα καλά για να έχουμε ενέργεια και να μπορέσουμε να ενυδατωθούμε. Άρα, όπως κάθε φορά συζητώ και με τον Κώστα, μερικές φορές όταν πηγαίνεις σε ένα workout και ακούς τον Κώστα που ξελαριάζεται, του βγαίνει η φωνή του, για τον διατροφολόγο είναι ακριβώς ανάποδο. Δηλαδή, ο προπονητής έχει νόημα να σου φωνάξει και να σου πει: ο διατροφολόγος τη δουλειά του την έχει κάνει. Δηλαδή, δεν έχει νόημα να σου φωνάζω εγώ: Αντώνη, φάε, αν τα έχει κανένα σωστά, τελείωσε. Η μέρα είναι πολύ απλή. Και να μην κάνεις κάτι καλά εδώ, να μειώσεις κάτι καλά, δεν θα το πληρώσεις ιδιαίτερα εκείνη τη μέρα. Μπορεί την επόμενη. Πιο πιθανό είναι να πληρώσεις το προηγούμενο. Και ο λόγος για τον οποίο γίνεται αυτό είναι γιατί το γλυκογόνο αποθηκεύεται με διαφορετικούς τρόπους στο σώμα μας. Δηλαδή, μπορεί στο σηκώτη και στο αίμα η γλυκόζη μας να είναι σταθερή, να μην έχω υπογλυκαιμία, να νιώθω καλά μες τη μέρα, αλλά επειδή την day 2 πριν τον αγώνα και day 1 πριν τον αγώνα δεν έφαγα σωστά, μπορεί ενώ νιώθω καλά και πλήρης να μην είμαι γεμάτος μυϊκά από γλυκογόνο. Και το μυϊκό γλυκογόνο, ειδικά ένα συγκεκριμένο κομμάτι που θα δείτε παρακάτω, είναι πάρα πολύ σημαντικό για εσάς που κάνετε crossfit υψηλής έντασης. Πόσοι από εσάς ξέρετε σε τριήμερο αγώνα πόσες φορές και πότε θα πάτε τουαλέτα? Αυτό πρέπει να γίνει στον αυτόματο. Δεν νοείται. Ναι, συγκεκριμένα θέλω. Συγκεκριμένα. Έχεις και φωτό. 4 με 5 φορές την ημέρα. Αυτό. Μόνο. Σίγουρα το πρωί και σίγουρα πριν από κάθε ιδέα. Πολύ ωραία. Σίγουρα. Έτσι βέβαια.
Εντάξει, παρά είναι λίγο. Εντάξει. Υπάρχει Παρά είναι για Το πρωί ίσως και 2 φορές. για το συγκάτοικο παρά είναι. Για ποιον μένει μαζί. Το πρωί ίσως και 2 φορές. Αυτό εγώ το λέω επίτηδες, διότι το στρες, οι πολλές φυτικές σύρες που μπορεί να τρώμε, πολλές φορές έχουμε τη λογική, επειδή μας λείπει να φάω σαλάτα. Ναι, να φάμε σαλάτα, εννοείται, αλλά πάμε λίγο σε πιο συγκεκριμένα πράγματα. Αν εγώ πάω να παίξω έναν αγώνα και πλακωθώ να τρώω σαλάτα με κοινόα, σαλάτα με πληγούρι, πρασινάδες, όλα ολικής, είμαι αγχωμένος στους κερατά, δεν πίνω νερό, υπάρχει πιθανότητα να έρθει και να κολλήσει το γαστρεντερικό μου τέρμα, να μην μπορέσω να πάω τουαλέτα από την Παρασκευή μέχρι την Κυριακή το βράδυ, το οποίο όσο αστείο και αν ακούγεται, το πόσο επιβαρύνει ένα αθλητή, φανταστείτε με το άθλημα που κάνετε, με το σπορ, έναν άνθρωπο ο οποίος νιώθει το φούσκωμα, το πρίξιμο ενός ανθρώπου που έχει αέρια, έχει πάρα πολύ φαγητό στο εντερό του και πρέπει ξαφνικά να κάνει τρέξιμο, burpees. Όσο αστείο και αν ακούγεται, πιστέψτε με, ας πούμε, οι αθλητές του ποδοσφαίρου στην Premier League παίρνουν ολόκληρα σεμινάρια του πώς να προετοιμάσουν το εντερό τους για τις μέρες του αγώνα. Ένα άλλο παράδειγμα, κάποια στιγμή με τον Άλεξ, στο Ντουμπάι είχε βάλει σκαλιά και τους είχε βάλει να κρατήσουν τα φαγητά στο πούλμαν και να μην έχουν καμία πρόσβαση σε φαγητό και νερό τουλάχιστον μία ώρα πριν ξεκινήσουν να ανεβαίνουν σκαλιά. Το οποίο προφανώς και αλλάζει πάρα πολύ. Γιατί εμείς με τον Άλεξ είχαμε πει ότι πριν μπει, κόμπασε δύο τζελάκια με καφεΐνη και ξεκίνα, αυτό ξαφνικά δεν είχε τίποτα τελευταία ώρα. Άρα θέλω να πω ότι επειδή υπάρχει αυτό το unknown and unknowable που άρχεται και φέρεται cross και καλά κάνει, αλλά είναι πολύ συγκεκριμένο ότι θέλει πάρα πολύ διαχείριση σε σχέση με έναν αθλητή, ο οποίος θα παίξει πόλο. Αυτό είναι, το ξέρει, το έχει μάθει, το κάνει τη ζωή και είναι πολύ συγκεκριμένο. Και αυτό είναι καλό. Τα βάλα και συγκεκριμένους ανθρώπους που είχα στο μυαλό μου. Όχι εσένα ούτε. Νύχτες, θα φτάσουμε εκεί. Οικογένεια. Θα πιάσουμε την οικογένεια γιατί είναι κάτι πιο φυσιολογικό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στον αγώνα και πρέπει να διαχειριστούν το γεγονός ότι το παιδί του δοκιμάται το βράδυ. Παράδειγμα, το δικό μου. Δοκιμάται. Οπότε, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα πάνε σε ένα ταξίδι και θα φτάσουν στον αγώνα. Θα είναι άϊπνοι στο μέρος του αγώνα, θα είναι άϊπνοι, θα έχουν ρίξει να φάνε και ούτω καθεξής. Αυτό είναι μια διαδικασία που επίσης έχει ιδιαιτερότητα. Κακές νύχτες. Όλοι ξέρετε κάποιον που ενδιάμεσα στους αγώνες ξενυχτάει στην πόλη που πάτε και πίνει. Παράδειγμα. Αλκοόλ στον αγώνα, στο τριήμερο του αγώνα. Ποιοι έχετε δοκιμάσει να πιείτε έστω και 2 ποτά ή 1 τριήμερο αγώνων? Κανείς. Μπράβο. Κότες. Δοκιμάστε τι θα μου πείτε. Δεν ξέρετε τι Πάτε Θεσσαλονίκη και δεν κάνετε μέσα στο σπίτι. Αν δεν βγες και ένα ποτάκι εκεί πέρα, αν είναι δυνατόν. Στην κατσίκια πήγαινε. Ανθρώπου είμαστε. Αυτό είναι να ανέβει οπωσδήποτε σε εκπαιδευτικό τέτοιο. 3 τζιν τόνι και πας και παίζεις την άλλη μέρα το πρωί. Λοιπόν, παρακαλώ. Και εγώ πλέον το έχω ακούσει ότι τα PCA είναι άχρηστα. Και οπότε πολλοί λένε πλέον ότι τα πιο έτσι χρήσιμα είναι τα EAA. Τα EAA όμως, γιατί λέγονται EAA, Essentials Amino Acids, απαραίτητα αμινοξέα, γιατί το σώμα μας δεν τα φτιάχνει, υπάρχουν 20 αμινοξέα στη φύση. Το σώμα μας, πώς? Τα σώμα μας, τα EAA δεν τα φτιάχνει, οπότε ή τα φτιάχνει σε πολύ μικρή ποσότητα, οπότε πρέπει να τα πάρουμε εξωγενώς. Άρα τα EAA έχει νόημα και αυτά βέβαια πολύ μικρό benefit αν όλα τα υπόλοιπα σε πρωτεΐνη είναι ok μες στη μέρα σου. Κοροϊδευείς. Αλλά ενδεικτικά αυτό το αναφέρει για να μην φαίνεται εδώ σαν inside joke με τον Λάμπρο, λες και τα έχουμε. Σιγά που τα είχαμε ζήσει δηλαδή. Η αλήθεια είναι ότι η φυτική πρωτεΐνη κατά κύριο λόγω προφίλ αμινοξέων, δηλαδή από την δομή της, υπολείπεται πάντα σε πάρα πολλά πράγματα της ζωικής. Υπολείπεται πάντα. Δεν λέω ότι κάποιος δεν μπορεί να είναι vegan, μια χαρά. Αλλά η πρωτεΐνη του, όταν δεν είναι ζωικής προέλευσης και είναι φυτικής, υπολείπεται σε αμινοξέα και σε διάφορα άλλα πραγματάκια που έχουν να κάνουν κυρίως με τη βιοδιαθεσιμότητα, αλλά και με πολλά άλλα. Δηλαδή, κάποιος που είναι φυτική πρωτεΐνη πρέπει να πάρει πολύ περισσότερα από κάποιον που παίρνει κανονική πρωτεΐνη, ή whey. Εντάξει. Έχουμε τη λάθος θεωρία ότι το γλυκογόνο μου έκανα βιοψία, έχω κάνει εργομετρικά, έχω κάνει το άλλο, ξέρω που δουλεύω. Σε αυτό το σημείο το καταλλακτικό μου είναι τόσο, το γλυκογόνο μου είναι τόσο από τις συσχετήσεις. Πολύ συχνά μπορεί το γλυκογόνο να είναι πλήρες, εντελώς πλήρες, σαν ποσοστό να είναι στο 90%, αλλά ποσοστιαία από αυτό το 90% το intramyofibrillary να είναι κάτω από αυτό που πρέπει και αυτό είναι αρκετό για να σε καταστρέψει το CrossFit. Και απλώς ξέρω γιατί είναι ικανό να σε καταστρέψει. Είναι το μοναδικό, όπως λέω, που είναι μέσα στα μυοϊνίδια, δίπλα τους μέσα, δηλαδή ακριβώς εκεί που ουσιαστικά γίνεται το cross-bridging, εκεί ακριβώς που γίνεται όλη η κίνηση στους αθλητές για να προχωρήσουν μυϊκά και να κουνηθούν. Και αυτό έχει να κάνει με το ασβέστιο το οποίο απελευθερώνεται. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες. Αλλά αυτό να θυμάστε ότι όταν αυτό μειωθεί τόσο πολύ, που μειώνεται σε ένα τόσο έντονο workout,
μπορεί και πριν ολοκληρωθεί καν, ας είναι όλο το υπόλοιπο γλυκογόνο του πλήρες, αυτός ο αθλητής θα έχει τεράστιο πρόβλημα, κυρίως σε ό,τι αφορά τη δύναμη και την επανάληψη, δηλαδή την αντοχή, που λέγαμε παλιά αντοχή στη δύναμη. Αυτό ακριβώς που αφορά το CrossFit. Θα μπορούσε ο Λάμπρος εκείνη την ώρα να κάνει μονή snatch στο PR του και να μην κάνει fail. Αλλά άλλο ένα γύρο από το πρόγραμμα δεν μπορούσε να το κάνει. Και αυτό είναι πολύ συγκεκριμένο γιατί αλλάζει ακριβώς στο πού θα με χτυπήσει, άρα και τη στρατηγική μου σε ό,τι αφορά την προπόνηση. Αν εγώ ξέρω ότι το γλυκογόνο αυτό μου κατεβαίνει πολύ συχνά και νιώθω αυτή τη μείωση ενέργειας, τη μείωση έκρηξης, τη μείωση δύναμης στο workout, ξέρω ότι αν έχω κι άλλο γύρο και το νιώσω, τελείωσα. Αν έχω τελειώσει και έχω snatch βαρύ, μπορεί και να αντέξω. Αυτό αλλάζει, ξαναλέω, τη στρατηγική και για τον προπονητή αλλά και για τους αθλούμενους. Πρώτες 2-6 ώρες μετά από μια άσκηση του CrossFit, ας πούμε, ψηλής έντασης, έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικές γιατί ακριβώς εκεί επανασυντίθεται το γλυκογόνο μας. Το μυογλυκογόνο που λέγαμε πριν, το μυϊκό, έτσι. Για να επανασυντηθεί το γλυκογόνο μας, χρειάζεται προφανώς γρήγορους υδατάνθρακες. Όταν λέω γρήγορους υδατάνθρακες, εννοούμε υδατάνθρακες απλούς. Όχι σύνθετους, όχι φυτικές ίνες, όχι τέτοιου είδους πράγματα. Όσο πιο απλή είναι η υδατάνθρακη σε αυτήν την περίπτωση, όσο οξύμορο και αν ακούγεται για θέματα υγείας, είναι καλύτερα απορροφήσιμη και πιο γρήγορα, γιατί δεν χρειάζεται διάσπαση αυτό, έτσι. Για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το κομμάτι. Θα έλεγα ότι διατροφικά το πιο δύσκολο και πιο σημαντικό κομμάτι είναι από τις 2 ώρες και μετά. Δηλαδή, παράδειγμα, έχεις workout στις 11 και ξανά έχεις workout στις 6. Η πλειοψηφία τι κάνει? Τελειώνει 11.30. Μέχρι τις 12 παρατέταρτο δεν μπορεί να φάει τίποτα γιατί το σύστημά του είναι χάλια, σιγά σιγά ηρεμεί. Στο πρώτο 2 ώρο λοιπόν εκεί πέρα, σχεδόν αυτόματα το σώμα, λόγω των μυϊκών συσπάσεων, θα ανεβάσει τόσο πολύ της υποδοχής γλυκόζης και την ινσουλίνη, που θα πάρει τη γλυκόζη που χρειάζεται στο κύτταρο και θα ξανασυνδέσει ενέργεια και γλυκογόνο και τα σχετικά. Από το 2 ώρο και μετά, αυτό αποκαθίσταται, οπότε το σώμα σου δεν είναι τόσο δεκτικό. Άρα πρέπει εσύ να πιέσεις τον εαυτό σου να φάει. Τι γίνεται λοιπόν εκεί, αν έχεις τελειώσει 12, φας ένα γεύμα, το δύσκολο κομμάτι είναι να ξαναφάς από τις 3 μέχρι τις 6, στο οποίο και χορτασμένος είσαι και έχεις το άγχος πάλι και συνήθως δεν νιώθεις την ανάγκη να απορροφήσεις ενέργεια. Όμως πραγματικά τι χρειάζεσαι. Συμπληρώματα. Υπάρχουν συγκεκριμένες κατηγορίες και το βασικότερο από όλα που μας ενδιαφέρει εμάς είναι τα συμπληρώματα τα οποία έχουν πρακτική εφαρμογή στην προπόνηση υψηλής έντασης. Δηλαδή, πάλι δημοσιεύτηκε πρόσφατα κάτι, δεν μπορώ να θυμηθώ από ποιον, το οποίο έλεγε ότι η β-αλανίνη δεν δίνει δύναμη. Αρχικά δεν θα αναλύσουμε τώρα το λόγο για τον οποίο ένα paper μπορεί να είναι τελείως μούφα. Το λόγο για τον οποίο μια δουλειά που δημοσιεύεται μπορεί σαν μεθοδολογία, μπορεί οτιδήποτε να έχει άπειρα λάθη και δεν έχει κανένα νόημα να ασχοληθούμε. Υπάρχει όμως το hype του TikTok και βγαίνει ο καθένας και λέει το μακρύ του και το κοντό του. Αυτό που πρέπει να μας ενδιαφέρει εμάς είναι να ξέρουμε τι έχει εφαρμογή στο άθλημά μας. Βάσει βιοχημίας του αθλήματος που κάνουμε και βάσει του τι είμαστε εμείς. Άρα, το να βγαίνει κάποιος και να λέει ότι η β-αλανίνη δεν έδειξε σε πληθυσμό τάδε αύξηση ενέργειας, so fucking what, το ξέραμε. Δεν περιμένουμε τη β-αλανίνη να πάρουμε δύναμη και ενέργεια. Περιμέναμε να πάρουμε buffer. Αυτό λέω πριν στην Γαβριέλα. Η β-αλανίνη είναι ένα αμινοξύ, το οποίο όταν το παίρνω ένα συμπλήρωμα, το οποίο με βοηθάει, η αλανίνη συμπλήρωμα, έτσι, β είναι η μορφή της, ισομερή, δεν έχει το να κάνει με αυτά, έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεσμεύει τα υδρογόνα που είπε πριν από διάφορες μεταβολικές εργασίες. Υδρογόνα θα είναι για το μυαλό σας. Αναπνοή, κυταρική αναπνοή, αύξηση της αναπνοής, αύξηση διοξιδίου του άνθρακα, δεδομένα αύξηση των ιόντων υδρογόνου στο σώμα μας, στην κυκλοφορία και άρα στους ιστούς. Ψηλά υδρογόνα, χαμηλό pH, κάτω από το 7 σιγά σιγά, οξέωση, σταμάτημα άσκησης. Απ' την άλλη, αλκάλωση, που πηγαίνουμε προς το βασικό κομμάτι, δεν το πετύχετε ποτέ, γιατί πρέπει να καταναλώνετε πράγματα τα οποία δεν πρόκειται ποτέ ένας αθλητής να κάνει. Άρα, πολύ σπάνια θα φτάσετε σε αλκάλωση εσείς, δεν σας νοιάζει. Επίσης, αυτό που έλεγα πριν στον Μιχάλη. Δεξτρίνη, τόσο πάντων υδατάνθρακες, γλυκόζη, φρουκτόζη, συνδυασμός. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό να το κάνουμε μέσα στη διάρκεια ενός workout. Γιατί ανεξάρτητα με το πώς νιώθουμε, είναι δεδομένο, όπως λέγαμε και πριν, ότι το γλυκογόνο, το ενδομυϊκό δηλαδή, αυτό που υπάρχει μέσα στις μυϊκές ίνες, θα μειωθεί θέλοντας και μη. Οπότε πεινάω, δεν πεινάω, νιώθω ή δεν νιώθω ότι έχω αυτό το πρόβλημα, θα πρέπει να παίρνω υδατάνθρακες όταν κάνω τόσο υψηλής έντασης άσκηση. Και μου κάνει φοβερή εντύπωση, το 2025 δεν ξεκινάνε όλοι οι κροσφυτάδες με συμπλήρωμα υδατάνθρακα. Δηλαδή, κρεατίνη και υδατάνθρακα
σίγουρα, και μετά συζητάμε και όλα τα υπόλοιπα. Εγώ δεν έβαζα την αλανίνη αμέσως μετά και όχι και κάποια άλλα που θα πούμε στην πορεία. Γιατί όμως κρεατίνη? Θα περίμενα να πούμε για την κρεατίνη, γιατί είναι πολύ παρεξηγημένη. Καταρχήν, ελπίζω όλοι από εδώ να παίρνετε κρεατίνη και να παίρνετε σταθερά κρεατίνη. Παίρνουμε 8 γραμμάρια πια. Ο βασικός λόγος που παίρνουμε 8 γραμμάρια είναι γιατί υπάρχει ένα δεδομένο τεκμηριωμένο benefit εγκεφαλικό πια στην κρεατίνη. Δηλαδή, 5 με 6 γραμμάρια τα παίρναμε έτσι κι αλλιώς για μεταβολικούς λόγους και άλλα 2 με 3 γραμμάρια παίρνουμε στο εξής plus οι άντρες. Άρα οι γυναίκες, Γαβριέλα, θα θέλαμε, Βερίνα, Ελένη, Σοφία, θα θέλαμε για παράδειγμα 5, ίσως και 6, ανάλογα το μέγεθός μας. Καταρχήν, γιατί μας αφορά η κρεατίνη και γιατί την παίρνουμε την κρεατίνη? Αυτό είναι πιο σημαντικό απ' όλα και νομίζω ότι υπάρχει λάθος. Δεν την παίρνουμε για τα gains, δεν την παίρνουμε για τη μυϊκή, είναι παράπλευρο. Για να κάνουμε συνέχεια αναπλήρωση του ATP. Ακριβώς. Το βασικό μεταβολικό. Πλέον θα αποδεχτεί δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και για την προστασία του εγκεφάλου. Πλέον δραστηριοποιείται και για το Parkinson αλλά και για το Alzheimer. Φανταστείτε ότι στο NFL δίνουν στους αθλητές 20 με 25 γραμμάρια κρεατίνη καθημερινά, γιατί μετά από έρευνες βρήκανε ότι προστατεύει τον εγκέφαλο από τις απανωτές συγκρούσεις που έχουν κατά τη διάρκεια της προπόνησης και των αγώνων. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο είναι μόνο για το κομμάτι του ATP, εντάξει, και της αναπλήρωσης ουσιαστικά της ενέργειας. Έχει και νευροεγκεφαλικές benefits. Οφείλες. Όταν έχεις μεγαλώσει ανάμεσα σε Birmingham και Portsmouth, αυτά παθαίνεις. Το κομμάτι του κορεσμού της κρεατίνης όμως παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και όπως είπε η Γαβριέλα για την ανασύνθεση του ATP και μέσα από αυτό να μπορέσω να πάρω ενέργεια. Γι' αυτό και απορώ με το τέτοιο που είδα ότι έχει συμπλήρωμα ATP, γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος ένας άνθρωπος να παίρνει συμπλήρωμα ATP έτοιμο, αφού υπάρχουν πάρα πολλοί ρυθμιστές για να αυξάνεται ή να μειώνεται η παραγωγή ATP μέσα στην καθημερινότητα. Το ATP είναι τόσο σημαντικό και είναι τόσο παντού, που δεν έχει λόγο να πάρω μια ποσότητα ATP σε συμπλήρωμα με όσα ξέρουμε μέχρι στιγμής. Αν ο συγκεκριμένος γιατρός ή οποιοδήποτε αποδείξει ότι ξέραμε λάθος, κανένα πρόβλημα, η επιστήμη αλλάζει. Αλλά αυτό που ξέρουμε είναι ότι ATP χρειαζόμαστε ακόμα και για να ανοίξουν οι διάβλοι και να περάσει νάτριο και κάλιο. Δεν μπορούμε να καλύψουμε όλες μας αυτές τις ανάγκες καθημερινά παίρνοντας ATP σε συμπλήρωμα. Πρέπει να φτιάξουμε τους μηχανισμούς ανασύνθεσης του ATP μέσα από κορεσμό των διαδικασιών. Άρα, παίρνω κρεατίνη για να έχω κορεσμό κρεατίνης και να μπορώ να ανασυνθέσω ATP σε αυτό το πολύ γρήγορο μονοπάτι. Παίρνω υδατάνθρακα γιατί ακολουθεί το μονοπάτι της γλυκόλυσης, ό,τι και να κάνω στο CrossFit. Μετά από κάποια δευτερόλεπτα θα ξεκινήσω τη γλυκόλυση. Άρα, αν έχω υπάρκεια σε υδατάνθρακα, αυτή θα γίνει πολύ πιο γρήγορα. Και εν τέλει, παίρνω τα buffer που λέγαμε πριν για να μπορέσω να διατηρήσω το pH εκεί που πρέπει, να μην έχω οξέωση και κατά επέκταση σταμάτημα της προπόνησης. Πάμε τώρα να δούμε ένα κομμάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και ουσιαστικά το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ σε ό,τι αφορά το competitive CrossFit. Εγώ αυτό που θα γυρίσω να πω και λέω και το συζητάω πάρα πολλές φορές με παιδιά, τα οποία είναι κυρίως στην elite κατηγορία, ότι δεν με ενδιαφέρει πόσα κιλά σηκώνετε, δεν με ενδιαφέρει πόσο είναι το μέγιστό σας, το μέγιστό σου. Με ενδιαφέρει αν μπορείς να διαχειριστείς το 70-80% της μέγιστής σου, μπορείς να διαχειριστείς σε πάρα πολλές επαναλήψεις και όσο το δυνατόν περισσότερη ώρα γίνεται. Σε ένα workout το οποίο έχει 5 γύρους, να μπορείς να μου κάνεις το 80% του clean and jerk σου, να το κάνεις 10 φορές, όσο πιο άρτια γίνεται, με σωστή τεχνική και χρησιμοποιώντας όσο το δυνατόν λιγότερη ενέργεια γίνεται. Πάμε να δούμε πώς αντιλαμβανόμαστε το κομμάτι της δύναμης. Και έχω γράψει κάποια παραδειγματάκια εδώ πέρα. Έχουμε το εξής. Πρώτα απ' όλα, max strength. Okay. Το μέγιστο φορτίο μπορούμε ουσιαστικά να παράγουμε. Το οποίο συνήθως αποτυπώνεται από ένα 1RM ως 3RM. Μπορεί να περιλαμβάνει back squat, deadlift, presses και το καθεξής. Πάμε μετά στο κομμάτι power. Και ουσιαστικά είναι force, εντάξει, επί velocity. Ουσιαστικά να παράγω μια υψηλή δύναμη, το οποίο περίπου είναι στο 60-80%, όσο πιο γρήγορα και παραλαμβάνουμε γίνεται.
μπορεί να είναι από thruster, πολύ συνηθισμένο, μέχρι ακόμα και τα wall ball, ναι, περιέχεται στο κομμάτι του power. Strength endurance. Okay. Εκεί πέρα παίζουμε πάλι με 60 έως 80%. Το βλέπουμε σε κομμάτια complex, όταν έχουμε να κάνουμε touch and go. Το βλέπουμε σε κομμάτια heavy sprints, με το sled. Και το κομμάτι, το power endurance. Πόσο υψηλό power output μπορούμε να έχουμε, όσο το δυνατόν περισσότερη ώρα γίνεται. Εδώ πέρα θα πάμε ουσιαστικά να δούμε το κομμάτι. Έχω φτιάξει ένα μικρό γράφημα. Συγγνώμη, δεν έχω εγώ projector. Λοιπόν, force και velocity. Ουσιαστικά, να πούμε 2-3 βασικές αρχές για να μην σας κουράσω. Εντάξει. Τι βλέπουμε εδώ πέρα, ότι όσο το δυνατόν μεγαλύτερη η δύναμη, τόσο μικρότερη είναι ουσιαστικά η ταχύτητα. Και ακριβώς το αντίθετο, ότι όσο μεγαλύτερη είναι η ταχύτητα, τόσο μικρότερη είναι ουσιαστικά η δύναμη. Εδώ πέρα μπαίνει και το κομμάτι του RFD, θα το πούμε λίγο πιο κάτω. Στο ψηλό κομμάτι, εκεί πέρα που παράγεται πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, έφερα σαν παράδειγμα One RM back squat. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω, που είναι ουσιαστικά το 80 με 90%, έχουμε με strength, αλλά αρχίζει και μπαίνει σιγά σιγά και το speed. Άρα κάνουμε επαναλήψεις, πάλι θα φέρω σαν παράδειγμα στο back squat, στο 80-85%. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να διαχειριστούμε, αλλά δεν μπορούμε να διαχειριστούμε σε πάρα πολλές επαναλήψεις. Κατεβαίνουμε από το 30% στο 80%. Εδώ πέρα είναι το peak power. Είναι η μέγιστη δύναμη, ορμή που μπορούμε να παράξουμε. Λίγο πιο κάτω, δεν φαίνεται εδώ πέρα καλά. Okay. Speed and strength. 30 με 60%. Εδώ πέρα αρχίζει και μπαίνει το κομμάτι περισσότερο της ταχύτητας και λιγότερο ουσιαστικά της δύναμης. Για να πάμε στο κομμάτι του speed, το οποίο είναι πάνω από το 30%, κάτω από το 30% της μέγιστης δύναμης που μπορούμε να βάλουμε. Σε ό,τι αφορά το RFD, ουσιαστικά είναι η δύναμη δια του χρόνου, να το πούμε έτσι. Δηλαδή, πόσο πιο γρήγορα μπορώ να παράξω τη μέγιστη δύναμη που μπορώ να βγάλω. Okay. Έχουμε δει νομίζω πάρα πολλοί παραδείγματα, πάλι ίσως να φέρω τον Αντώνη με τον Μιχάλη, που μπορεί να έχουν, ας πούμε, και οι δύο σαν μέγιστη 150 κιλά, αλλά ο Μιχάλης θα τα κάνει, αλλά θα ανέβει πολύ πιο αργά σε σχέση με τον Αντώνη, που μπορεί να τα κάνει και να ανέβει πολύ πιο γρήγορα. Ουσιαστικά θα δούμε πρώτα ένα μικρό κομμάτι strength endurance. Θα ζεσταθούμε, θα φτιάξουμε τα rack μας και θα ήθελα να έχουμε να κάνουμε για αρχή 8 front rack reverse lunges, 4 και 4 στο ένα πόδι, 4 στο άλλο πόδι, συγγνώμη. Θα ξεκουραστούμε για 60 με 75 δευτερόλεπτα και ουσιαστικά θα κάνουμε μετά dumbbell press με ένα μέτριο βάρος. Κάθε set θα έχει μεταξύ τους 90 δευτερόλεπτα διαφορά. Το βάρος που θα χρησιμοποιήσουμε είναι, ξαναλέω, 60 με 70% του front squat. Αυτό που θέλω να δω είναι το να μπορέσουμε να κρατήσουμε ακριβώς την ίδια θέση, ειδικά στις πίσω προβολές, χωρίς να σπάσει κανένα κομμάτι. Είτε αυτό λέγεται οι αγκώνες και δεν είναι τα πόδια σας. Είτε αυτό λέγεται να μην πέσουν οι αγκώνες, να υπάρχει σταθεροποίηση του κορμού και να είναι η ίδια κίνηση ακριβώς το πρώτο set με το τελευταίο. Θα ξεκουραστούμε και θα πάμε στο κομμάτι power endurance με intervals. Εδώ πέρα θα αρχίσει να γίνεται λίγο πιο spicy. Θα έχουμε ένα παράθυρο 40 δευτερολέπτων. Σε αυτό το παράθυρο θα πρέπει να κάνουμε 5 touch and go, clean and jerk
και remaining time max burpees over bar. Αλλά, επειδή ουσιαστικά θα έχουμε 6 γύρους, όπου το κάθε παράθυρο θα έχει 80 δευτερόλεπτα ξεκούραση, το οποίο είναι σχεδόν 1,5 λεπτό, εντάξει, 1/2 ουσιαστικά θα δουλέψουμε, θέλουμε σε κάθε γύρο να κάνουμε τα ίδια burpees. Το πολύ συν πλην 1. Θέλω να βρείτε το pace, το οποίο πρέπει να έχετε για να κάνετε ακριβώς τα ίδια burpees από τον πρώτο γύρο στο δεύτερο, από το δεύτερο στον τρίτο και πάει λέγοντας. Έχω εξαρθρωμένη την ομοπλάτη μου. Την φέρνω στη θέση της, τραβάω αγκώνα και δουλεύω στροφή. 1. Το πιάσατε? Αρκετά πιο λειτουργική άσκηση από το να κρατήσω ισομετρικά ενεργοποιημένα και να κάνω αυτό. Εδώ πέρα έχω μεγαλύτερη παραγωγή γαλακτικού οξέως, άρα πάω κοντά στο κομμάτι της ενδυνάμωσης. Αλλάζω το ερέθισμα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Αν χαλαρώνω ενδιάμεσα, η άσκηση γίνεται και πιο λειτουργική και ταυτόχρονα, επειδή δεν έχω ενεργοποιημένους συνέχεια τους πρωταγωνιστές, βοηθάω τους ισορροπιστές να ενεργοποιηθούν καλύτερα. Άρα, όταν κάνετε αυτές τις ασκησούλες, οι οποίες είναι τέλειες, και είναι τέλειες και έτσι, γίνονται ακόμα πιο τέλειες αν βάζω πιο λειτουργικές κινήσεις από το σώμα μου. Δείτε με. Πιο λειτουργικές κινήσεις. Γιατί όταν θα κάνω thrusters και θα έχω πολλές επαναλήψεις και θα αρχίσω να κουράζομαι, το χέρι μου θα κάνει πιο λειτουργικές κινήσεις σε natural position, δηλαδή εκεί που πηγαίνει από μόνο του. Δεν θα έχω ενεργοποιημένη την ομοπλάτη μου συνέχεια ισομετρικά και θα δουλεύω τις πιέσεις. Οπότε προσπαθήστε όταν κάνετε λάστιχα να γίνει πιο natural η κίνηση. Πιο natural. Να έχω μέσα και στροφή και κάμψη και έκταση. Όλες τις κινήσεις της ομοπλάτης. Στο κάθε πόδι. Θα πρέπει να είναι unbroken. Αυτό δεν είναι και λίγο. Δεν είναι και λίγο. Ότι δεν βγαίνει αυτή η ουσία. Εγώ έχω, αν δεν έχω κάνει ιδέες, πες ότι είχα 190 κιλά φρόντ. 102 κιλά για εμένα για προβολές παίζει να έχω μονή. Άρα έχεις... Κατάλαβες. Ναι. Αφού έχει τεράστια απόκληση οι προβολές, η δύναμη στις προβολές που έχω και η δύναμη στο front σου. Πώς θα το έκανα αυτό? Ναι, το κάνεις καθώς να μας έβλεπες. Θα χειροκρατήσεις και στους άλλους. Είναι από τους αδυναμούς και είναι κάτι από τα πράγματα που πρέπει να δουλέψουν. Δηλαδή και τώρα, που μπορεί να σου φαίνεται σαν γύρω, εγώ ζορίζω. Οκ, το ακούω. Κανονικά η ταχύτητα που κάνετε τις προβολές, και δεν εννοώ το πόσο γρήγορα θα κάνετε, πόσο γρήγορα κινείται το σώμα σας, θα πρέπει να είναι η ίδια από το πρώτο σετ μέχρι το τέταρτο. Αν αυτό αλλάξει, πάνω να πει ότι έχουμε θέμα στο strength endurance. Ότι δεν μπορούμε να κρατήσουμε την ίδια παραγωγή ενέργειας, παρόλο που έχουμε μεγάλα rest, παρόλο που δουλεύουμε με άλλες μυϊκές ομάδες, δεν μπορούμε να το κρατήσουμε στα ίδια επίπεδα.
Καλά, η αλήθεια είναι ότι δεν χρειαζόταν. Μπορούσες και εκεί πέρα να πας και να μας το δώσουν κατευθείαν. Ισχύει, αλλά φοβήθηκα. Κάτσε να τα λέμε αυτά. Πάντα ισχύει αυτό που είπαμε για το power output και η ταχύτητα έχει παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Η ταχύτητα εννοώντας όχι το βιαστικό κομμάτι της κίνησης, ότι μπορώ να μεταφέρω το ίδιο φορτίο, εντάξει, με τον ίδιο χωρίς να αλλάζει ο ρυθμός μου. Έτσι δεν έχω ουσιαστικά drop στο power output. Στο δεύτερο κομμάτι θα πάμε στο strength endurance με ένα incomplete rest. Γιατί ο χρόνος που έχουμε να ανακάμψουμε είναι πολύ μικρότερος. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στο το πώς θα επιλέξουμε αυτή τη στιγμή το βάρος, ξαναλέω, σας ανέφερα ότι θα πρέπει να είναι ένα κιλό το οποίο θεωρητικά μπορείτε να κάνετε 5 touch and go clean and jerk. Εμείς δεν θα κάνουμε clean and jerk. Το workout είναι ότι σε 40 δευτερόλεπτα παράθυρο έχω να κάνω 3 clean touch and go, power clean, 3 shoulder to overhead κατά προτίμηση jerk, remaining time burpees, αλλά όχι σε κατάσταση πανικού. Με ένα pace, υπολογίστε όσα τα παιδιά ήσασταν χθες, RP7, το δύσκολο. Εντάξει, το δύσκολο κομμάτι, RP7. Θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι είναι κάτι το οποίο μπορείτε να το επαναλάβετε άλλες 4 φορές. Δεν είναι κάτι ότι να είναι άλλες 4 φορές. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε όλο το φάσμα των 40 δευτερολέπτων. Προσοχή, δεν είναι all out. Δεν θέλουμε κατάσταση πανικού. Θέλουμε κάτι το οποίο να είναι συνειδητό. Σε κάθε παράθυρο θα ήθελα να πετύχουμε τον ίδιο αριθμό burpee. Σε κάθε παράθυρο θέλουμε το power output, το οποίο είναι το clean and jerk, το power clean and jerk, εντάξει, να είναι τεχνικά όσο πιο άρτιο γίνεται. Θέλουμε να κρατήσουμε τη θέση μας, θέλουμε να εξοικονομήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερη ενέργεια γίνεται, για να μπορέσουμε συνέχεια να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. You know the vibes out on this side, yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. I can't have it any other way. Want the trophy, gotta take it out my face. Yeah, yeah. You ain't serious, then get about the way. This is really what I do, so it's more than just a game. Yeah, yeah. Top 10, not 10. Running up the score to know I'm locked in. You ain't on the team, cause you're not him. If you ain't us, then you're not them. Yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. I stay calm, but I'm confident. I got it, they wanted it. It's my time and I'm prominent. Why start now? Running it, yeah, like a running back. I just might go win it all, then I'ma run it back. They gon' wanna replay, they wanna run it back. Cause I done did it in a way nobody ever had. Yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah. You know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah.
trophy, gotta take it out my face. Yeah, yeah. You ain't serious, then get about the way. This is really what I do, so it's more than just a game. Yeah, yeah. Top 10, not 10. Running up the score to know I'm locked in. You ain't on the team, cause you're not him. If you ain't us, then you're not them. Yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Άρα ουσιαστικά τώρα κάναμε και το δεύτερο κομμάτι και είδαμε λίγο πώς δουλεύει το κομμάτι του Power Endurance και είναι κάτι το οποίο αναπτύσσεται με διάφορες μεθόδους. Θα μπούμε τώρα σε διαδικασία να αναλύσουμε French method και πάει λέγοντας. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στο CrossFit. Το πόσο, για πόση ώρα, πόσο δυνατόν περισσότερη ώρα μπορούμε να παράγουμε την ίδια δύναμη και την ίδια ορμή. Θα ξεκουραστούμε για 5 λεπτά, μόλις 5 λεπτά, για να πάμε ουσιαστικά στο τρίτο κομμάτι που θα συνδυάσουμε και τα δύο. Το Strength Endurance και το Power Endurance. Σε αυτό το 15 λεπτό AMRAP πάλι θα κινηθούμε με την ίδια λογική που κάναμε χθες. Θα πρέπει να υπολογίσετε και να γράψετε στα χαρτάκια σας και πόσους γύρους υπολογίζετε να κάνετε, αλλά και την στρατηγική σας. Τι εννοώ τη στρατηγική σας? Αν θα κάνετε σπάσιμο στα thruster, τι σπάσιμο θα είναι? Από ποιο λεπτό μέχρι ποιο λεπτό θα είναι το χ σπάσιμο, από ποιο λεπτό μέχρι ποιο λεπτό θα είναι το ψ σπάσιμο. Τι εννοώ? Ότι θα ξεκινήσω να κάνω τα thruster από το πρώτο έως το 5ο λεπτό, από το 0 έως το 5, 4-4, από το 5 ως το 10 τυχαία αριθμοί 3-2-3, από το 10 έως το 15 διπλές, τυχαίο. Hand power clean, το ίδιο. Εντάξει. Farmer's carry, εντάξει, μπορεί να πείτε τι θα τα σπάω. Ανά 20 μέτρα, ένα κατέβα-ανέβα, θα κάνω ένα στρατηγικό σπάσιμο, double under. Τα πρώτα 10 λεπτά δεν τα σπάω, μετά θα τα σπάσω και πάει λέγοντας. Θέλω να γράψετε στρατηγική, συγκεκριμένη. Σκεφτείτε πόσο χρόνο, σκεφτείτε πού περισσότερο θα νιώσω κούραση, πού θεωρείτε σύμφωνα με τα δεδομένα τα δικά σας ότι θα νιώσετε κούραση. Το farmer carry με τι είναι? 2,24. Σποτ στρατηγική μου. Πόσα ρέπ θα 60 DU. Αυτά είναι 35 σεκ. Συν 15 σεκον, 20 βασικά πες. γρήγορες μονές, Ελένα. Transition. Σκηνάκι, γρήγορες μονές. 20 δευτερόλεπτα transition, πού θα πας στο περίπτερο? Όλα μαζί, όλα μαζί. Α, όλα μαζί. Οπότε έχουμε 20 με 25, πες 25, πάντα διαλέγεις το πιο. 25 και 30, 55. 55, πες ένα λεπτό. 40, ένα 40. 35. 2 και 10 πες. 2 και 10 γύρους, άρα ας πούμε 7. Τα transition τα υπολόγισες? Με 7,5 γύρους. Ας transition και 7 με 7,5. Safe. Σοβαρές. Το έχουμε πάρει 4. You know we don't play, stay out the way. Check out this look on my face. I'll come save the day. Give me my cape, look at I'm flying away. Five-star cream of the crop, go and make spot. Go and put the cherry on top. This one can't be stopped, giving them shock. It's really like that, don't believe me, just watch. Watch, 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 watch. Don't believe me, just watch. Watch, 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 watch,
me just boom. Heads turn when I walk in the room. All eyes when I walk in the room. No lies when I walk in the room. I am the truth. Do it now, boom. Heads turn when I walk in the room. All eyes when I walk in the room. No lies when I walk in the room. I am the truth. Do it now, boom. Heads turn when I walk in the room. All eyes when I walk in the room. No lies when I walk in the room. Room, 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 boom, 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 boom. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Watch, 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 watch. Don't believe me, just watch, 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 watch. Don't believe me, just watch, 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 watch. Don't believe me, just don't believe me, just don't believe me, just watch. Πάρτε μια ανάσα και ηρεμήστε. Πατήστε λίγο. Πάμε να βάλουμε λίγο τον εξοπλισμό πάλι στη θέση του. Το ξέρω, είστε κουρασμένοι. Δεν θα κάνουμε άλλο workout. Αλλά πρέπει σίγουρα να μιλήσουμε αρκετά και να αναλύσουμε διάφορα πραγματάκια. Κρατήστε πώς νιώθετε αυτή τη στιγμή, μετά από ένα 15 λεπτό workout, το οποίο είχατε επιτέλους μια στρατηγική, άσχετα με το αν την κρατήσατε στο 100% ή όχι. Το θέμα στο Race IQ, το Race IQ είναι να δούμε πώς μπαίνεις μέσα σε ένα event, πώς το διαβάζεις, πώς το εκτελείς και πώς αποφασίζεις μέσα σε αυτό. Race IQ για εμένα είναι ουσιαστικά η ικανότητά σου να παίρνεις αποφάσεις πριν, κατά τη διάρκεια και μετά από ένα event. Μέσα στο event ορίστε το σε workout. Η κάθε απόφαση που θα πάρετε, είτε αυτό λέγεται για τη διατροφή σας, είτε αυτό λέγεται για το recovery σας, είτε για το πώς θα κινηθείτε στο warm-up και στο cool-down, όλα αυτά
θα επηρεάσουν σε μικρό ή μεγάλο βαθμό την τελική σας κατάταξη. Ακόμα και στον αστάθμητο παράγοντα που μπαίνει ακόμα σαν ένα element ουσιαστικά του event που έχω να κάνω, αν θα πάρω τις σωστές αποφάσεις έτσι ώστε να μπορώ με τις υπάρχουσες συνθήκες να πάρω το καλύτερό μου. Οι υπάρχουσες συνθήκες περιλαμβάνουν και τον αστάθμητο παράγοντα για εκείνη τη στιγμή. Αυτό που έχω πει πάρα πολλές φορές είναι το εξής. Ο αγώνας θεωρητικά, όχι, ο αγώνας είναι το easy part. Ο αγώνας είναι από ό,τι περνάτε το πιο ωραίο και πιο εύκολο κομμάτι της όλης διαδικασίας. Το δύσκολο κομμάτι είναι το πριν τον αγώνα. Και πριν τον αγώνα δεν εννοώ αν έχεις κάνει καλό workout. Τι έχεις κάνει όλο αυτό τον καιρό ώστε να φτάσεις στο κομμάτι του αγώνα. Ακόμα και αυτό έχει σχέση, δεν είναι race IQ, είναι training IQ. Επίσης, race IQ το οποίο σαφώς έχει σχέση με αυτό που είπε ο Γιώργος, ότι έχει σχέση με την εμπειρία, είναι το ότι πώς διαχειρίζομαι την πίεση του leaderboard. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία μπορούν να βρεθούν σε μια εξαιρετική θέση για τον ΑΒ λόγο, γιατί ναι, έχουν προπονηθεί καλά, ναι, τους έχουν πάει τα event, γιατί παίζει και αυτό ρόλο. Το να μου πάνε τα event. Εντάξει. Και η πίεση του leaderboard να τον κάνει να καταραίει. Ή η πίεση ακόμα και από έναν άλλον συναθλητή, που εκείνη τη στιγμή δεν είναι συναθλητής, εντάξει, είναι ανταγωνιστής. Υπάρχουν, το έχετε δει νομίζω και στα games και σε διάφορα επίπεδα, το ότι υπάρχει και το trash talking, υπάρχει και η πίεση ότι θα σε διαλύσω, υπάρχει και αυτό πώς απαντάω, πώς συμπεριφέρομαι, τι γίνεται μέσα μου, μπορώ να τα αντέξω. Υπάρχουν πολλοί που δεν μπορούν να τα αντέξουν. Okay. Πώς τελειώνει επίσης ένα event. Εγώ, επειδή δεν σας έλεγα το χρόνο πέρα από τα τελευταία 2 λεπτά ή το 1 λεπτό, δεν είδα κάποιον, μπήκατε σε μια λούμπα, ότι τι έχω γράψει, σε αυτό μένω. Τουλάχιστον δεν αντιλήφθηκα κάποιον τα τελευταία 2 λεπτά, ενώ είχατε σε γενικές γραμμές διαχειριστεί πολύ καλά την κούρασή σας, δεν είδα κάποιον να πει «ΟΚ, 2 τελευταία λεπτά, πάμε όλα μέσα». Σε σχέση, ας πούμε, π.χ. με χθες, που σας πίεσα, σας είπα εγώ την εντολή RP 9-9,5 και με το που τελείωσε το workout που ήταν 12 λεπτό, πέσατε όλοι κάτω. Τώρα σταμάτησε και ήσασταν όλοι cool. Το οποίο δείχνει 2 πράγματα. Πρώτον, ότι ώρες το μυαλό σας κλειδώνει σε αυτό εδώ. Δεύτερον, ότι αυτό εδώ τελικά έχει αποτέλεσμα στο να μην διαλύομαι. Σε ό,τι αφορά λοιπόν τα workout, το πώς το διαβάζουμε, ουσιαστικά είναι τα time domain, όπως το είπαμε, και οι 3-5 λεπτά, 8-12, 15-20, αν είναι cheaper, αν είναι interval, ποιες μυϊκές ομάδες, αν είναι grippy, αν χρειάζεται lower body endurance, upper body endurance, σε τι είμαι καλός, πρέπει να ξέρω σε τι είμαι. Και σε τι είμαι καλός, σε τι είμαι κακός. Όπως και το τι υπάρχει περίπτωση να καεί πρώτο. Είναι το grip, καλή ώρα που λέγαμε πριν. Κάπως πρέπει να το σώσω. Για να αντέξω 15 λεπτά, 20 λεπτά, κάπως πρέπει να το σώσω. Άρα πρέπει να κάνω στρατηγική διαχείριση των επαναλήψεών μου. Εγώ επαναλαμβάνω ότι αν αυτό δεν έχει γίνει στην προπόνηση, δεν θα γίνει ως διαμαγείας στον αγώνα. Φυσικά είχαμε, νομίζω, 2 μέρες με αρκετή πληροφορία. Λίγο διαφορετική θα έλεγα σε σχέση με τουλάχιστον αυτό που είχα κάνει εγώ άλλες χρονιές. Είδαμε πράγματα, είδαμε skills, είδαμε strength, είδαμε power, είδαμε decisions, είδαμε πράγματα σε ό,τι αφορά το κομμάτι του engine και του RPE, τα γρανάζια μας. Είναι πράγματα τα οποία μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε αύριο κιόλας στην προπόνησή σας. Θεωρώ ότι θα κάνουμε κι άλλο ένα πριν το Athens, το οποίο θα είναι πιο competition, γιατί ουσιαστικά έχουμε ένα δίμηνο, τρίμηνο γεμάτο αγώνες. Ξεκινώντας, αν δεν κάνω λάθος, παίζει και από το Athens να είναι το πρώτο
Σωστά, Χριστό. Για την ώρα. Για την ώρα. Αλλά ναι, Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο είναι ένα τρίμηνο φωτιά. Παιδιά, δεν πάτε πουθενά, έχουμε παραγγείλει πίτσες.